Η Luxury Delivery προτείνει: απολαύστε μια γευστική εμπειρία υψηλής ποιότητας και εξυπηρέτησης. Μαζεράτα, φιλέτο κοτόπουλο χάρας με πράσινη σαλάτα και dip με σος μουστάρδας από το Nonna Rosa. Φρέσκος ολομός με σόγια, μέλι και σάλτσα ginger. Σερβίρεται με noodles ρυζιού από το S'il vous plaît. Κοτόπουλο μπούντι φιλέτο με μαρινάδα από μυρωδικά Μεσογείου από το Ηλιά και Κάπαρη. Το πιάτο του Ζήκου, ψαρονέφρι, μανιτάρια, κρέμα γάλακτος από το Μπακαλόγατο. Το πιάτο του Ωνάση, μπουτάκια κοτόπουλου, φιλεταρισμένα, λαδολέμονο, λαχανικά από τα Κίτρινα Γάντια. Πίτσα Il Fiore, σάλτσα φρέσκες ντομάτας, τύρι Ολλανδίας, ζαμπόν, φρέσκα μανιτάρια, ντοματοπιπεριά, πράσινη πιπεριά, μπέικον και πεπερόνι από το Il Fiore. Online παραγγελία ή τηλεφωνικά στο 2410 200 096. www.luxurypavladelivery.gr. Τέλεια ιδέα!